Κύριε, φίλες και φίλοι, είναι ιδιαίτερη χαρά μου που βρίσκομαι σήμερα εδώ, σε αυτό το τόσο σημαντικό χώρο των γραμμάτων. Οι λόγοι είναι δύο. Ο ένας είναι γενικός και ο άλλος ειδικός. Ο γενικός λόγος είναι ότι φυσικά αυτό το μέρος, ως το πνευματικό τοπόσημο της Κέρκυρας, είναι ιδανικό για τη φιλοξενία μιας τέτοιας εκδήλωσης. Ο ειδικός λόγος έχει να κάνει με την καταγωγή μου, όπως είπε και ο κύριος Πακράτης. Και οι δύο γονείς μου γεννήθηκαν και έζησαν πολλά χρόνια στη Ζάκυνθο. Επομένως, παρόλο που αποτελώ προϊόν της αστιφιλίας, διατηρώ στενούς δεσμούς με τον τόπο καταγωγής του κατοίκου αυτού του σπιτιού, και έχω κάνει αμέτρητες βόλτες με τα τετράτοχα ποδήλατα στην πλατεία Σολωμού, γεμάτος αρετή και τόλμη. Και πάμε τώρα στο βιβλίο. Ευχαριστώ τις αγαπητές συνομιλήτριες και φίλες για τις ενδιαφέρουσες τοποθετήσεις. Ομολογώ ότι κάποιες από τις ερμηνείες που δόθηκαν μου ήταν άγνωστες και χαίρομαι γι' αυτό, γιατί έτσι επιβεβαιώνεται η αυτόνομη λειτουργία των βιβλίων. Ένα βιβλίο είναι ξένο από την πρώτη μέχρι την τελευταία στιγμή της δημιουργίας του, ξένο απέναντι στα ίδια τα δομικά του στοιχεία και ξένο σε όσους έρχονται σε επαφή με αυτό και πρωτίστως ξένο, σε μεγάλο βαθμό, στον ίδιο του το δημιουργό. Με τη βοήθεια των άλλων μαθαίνει ο συγγραφέας το έργο του και επαναπροσδιορίζει διαρκώς τη σχέση του μαζί του. Άλλωστε, όταν γράφει κανείς, όσο συνεπής και προετοιμασμένος κι αν είναι, όσο αποκρισταλωμένη κι αν είναι η σκέψη του, δεν έχει σχεδιάσει τα πάντα. Αντιθέτως, οι περισσότεροι συμβολισμοί, οι υποδηλώσεις και τα νοήματα έρχονται μετά, από μόνα τους. Αναδύονται αθόρυβα, επιβάλλονται στο δημιουργό και σχηματοποιούνται πάντα με τη βοήθεια του αναγνώστη, που είναι ο ζωοδότης του έργου. Ο στόχος λοιπόν του βιβλίου εκπληρώνεται στο βαθμό στον οποίο αυτό παραμένει ζωντανό, γεμάτο εκπλήξεις και χαρίζει στον καθένα που το διαβάζει μια διαφορετική γεύση. Όσο δύσκολο είναι για ένα συγγραφέα να εξουσιάσει ολοκληρωτικά το έργο του, άλλο τόσο δύσκολο είναι να μιλήσει γι' αυτό. Συνήθως κάποιος που γράφει καλά δεν μιλάει καλά. Και κατά τη γνώμη μου δεν έχει και πολλά να πει για κάτι που έχει ήδη πει. Ό,τι έχει να πει για το έργο, εμπεριέχεται στο ίδιο το έργο. Και τώρα ο συγγραφέας σιωπά. Μιλάει το βιβλίο εκ μέρους του, που είναι κατά κάποιο τρόπο η επέκταση του εαυτού του. Και επειδή φυσικά ο εαυτός μας είναι πολύ άγνωστος, ο συγγραφέας τελεί εν αγνία. Για εμάς, μιλούν καλύτερα οι άλλοι, αυτοί που δέχονται τις συνέπειες των πραξιών μας. Αυτοί που δεν είναι ταυτισμένοι με τη συνείδησή μας. Μπορείς να περιγράψεις το κρασί μόνο αν δεν είσαι μέθυσος, λέει ο Φλομπέρ. Μου είναι δύσκολο να περιγράψω αυτό το βιβλίο, γιατί πολύ απλά το έγραψα εγώ. Όσο μάλλον τώρα, που έχει απαγκιστρωθεί από πάνω μου και έχει απαλλαγεί τελείως από την εξάρτησή μου. Επομένως, μόνο γενικές παρατηρήσεις μπορώ να κάνω, οι οποίες συμπληρώνουν αυθαίρετα το κείμενο, ενίοτε μπορεί και να το βγάζουν εκτός πορείας. Η βιτρίνα, λοιπόν, είναι μια απόπειρα προσέγγισης της ύπαρξης μέσα από το πρίσμα του μοντερνισμού. Είναι ένα γνωσιολογικό μυθιστόρημα. Τι είναι γνωσιολογικό μυθιστόρημα? Το γνωσιολογικό μυθιστόρημα εστιάζει σε κάτι που δεν υπάρχει ή που θα μπορούσε να υπάρχει, αλλά δεν φαίνεται εκ πρώτης όψεως να υπάρχει, ή σε κάτι που λογικά υπάρχει, αν και βέβαια εξαρτάται τι εννοεί κανείς λέγοντας λογικά. Δεν πραγματεύεται κοινωνικές καταστάσεις όπως το ρεαλιστικό μυθιστόρημα του Μπαλζάκ και του Καρντός, ούτε αμυγείς ψυχολογικές καταστάσεις όπως το μυθιστόρημα του Φόρστερ και της Βιρτζίνια Γουλφ. Εδώ δίνεται έμφαση στην πιθανότητα και όχι στη βεβαιότητα, στην προοπτική και στην απουσία και στην εσωτερική γνώση που αποκομίζουμε από αυτές. Η αλληλεπίδραση των χαρακτήρων μας αφορά μόνο στο βαθμό στον οποίο οδηγεί σε νέα ερωτήματα. Δεν μας ενδιαφέρει η αλήθεια, αλλά οι αιτίες της αναζήτησής της.
και η τοποθέτηση του καθενός απέναντί της.